Καλημέρα, καλημέρα. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Καλή Κυριακή να έχουμε. Πριν από λίγο σηκώθηκα και πίνω καφεδάκι. Είμαστε μια χαρά, πάρα πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Και ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός, ζεστός μπορώ να πω. Και σήμερα ελπίζω να πέσει η θερμοκρασία σιγά σιγά και να δούμε λίγο φθινόπωρο. Σήμερα το μενού θα είναι κάτι πάρα πολύ απλό, επειδή αυτές τις μέρες φάγαμε πάρα πολύ κρέας και χτες που είχαν έρθει φίλοι μας, όπως είδατε στο προηγούμενο βλογκάκι που σας είπα. Και θα φάμε κάτι πολύ απλό, θα φτιάξω μια μακαρονάδα με σάλτσα. Έχει περισσέψει και κρέας ψημένο από χτες, έχει περισσέψει και παπουτσάκια στυλ μουσακά από χτες. Άρα θα βάλω όλα αυτά, θα τα ζεστάνω και θα φάμε. Το μόνο που μου έχει απομείνει από δουλειές είναι να κάνω ένα σφουγγάρισμα καλό από τον τρίτο μέχρι τον πρώτο και τίποτα άλλο και να μαζέψω και την κουζίνα μου. Αυτά. Το βράδυ μπορούμε να πάμε καμιά βολτούλα, θα σας πάρουμε μαζί στη βολτούλα μας. Άρα πάω να συνεχίσω να πιω λίγο καφεδάκι, να πάω στον τρίτο να μαζέψω κάποια ρούχα που θέλω. Έχω βάλει ήδη ένα πλυντήριο, τα ρούχα των αγοριών, να μαζέψω τα ρούχα και να σφουγγαρίσω στον τρίτο όροφο, να ξεμπερδεύω από εκεί και να κατέβω σιγά σιγά προς τα κάτω. Τα λέμε σε λίγο από τον τρίτο. Έτοιμη και κουζίνα, έπλυνα και ταψιά και πυρέξ, γιατί χτες ψήσαμε στο φούρνο. Αυτά τα κρέα το περίσσεψαν, θα βγάλω και το φαγητό το άλλο, τα παπουτσάκια και σε λίγο θα φτιάξω μια μακαρονάδα με σάλτσα. Μας φέραν και ένα θεϊκό γαλακτομπούρεκο, εκτός από τα παγωτίνια. Εντάξει, δεν υπάρχει, στάμου, εγγύηση, τέλος. Τώρα θα σφουγγαρίσω πρώτα τη σκάλα και μετά θα αλλάξω νερό και θα σφουγγαρίσω μέσα στο σπίτι. Είναι ξεσκονισμένο, σκουπισμένο, έτοιμο. Και ξεμπέρδεψα. Τέλος οι δουλειές για σήμερα προς το παρόν. Τέλειωσα με σφουγγαρίσματα με τα πάντα και έχω ξεκινήσει να φτιάχνω τη σάλτσα. Θα τη φτιάξω στο τηγάνι, γιατί δεν θα φτιάξω πάρα πολύ. Έχουμε και τα παπουτσάκια, έχουμε και το κρεατάκι που θα το ζεστάνω και θα φάμε μια ωραιότατη μακαρονάδα σε συνδυασμό με αυτά. Άρα ξεκινάω να τη φτιάχνω.
απογευματάκι, φάγαμε, το μεσημέρι ξαπλώσαμε και τώρα θα πάμε να ετοιμαστούμε να πάμε για μπυρίτσα. Θα σας πάρουμε μαζί, το vlogάκι θα είναι διήμερο, άρα μείνετε συντονισμένοι και για την αυριανή μέρα. Και καλά καταλάβατε, δεύτερη μέρα vlog σήμερα και με βλέπετε καλά. Έχω γεμίσει έρπη, όχι δεν έχω κάνει ιαλουρονικό στα χείλη, είναι έρπης από εδώ που είχα, προφανώς μολύνθηκε και το άνω χείλος μου. Πάρα πολύ ωραία και έχω βάλει πενταντίν τώρα, έχω δοκιμάσει τα πάντα, μην μου πείτε, το έχω από πάρα πολύ μικρή ηλικία και το έχουμε οικογενειακό όλοι μας. Έχουμε δοκιμάσει τα πάντα. Το μόνο που κάνει καλό, σε μένα τουλάχιστον και φεύγει και γρήγορα και ξεραίνεται, είναι το ενόπνευμα και το πενταντίν. Τίποτα άλλο. Ούτε κρέμες, ούτε τίποτα άλλο. Πριν από λίγο ήρθα και τώρα χαλαρώνω λίγο στο καναπέ. Θέλω μετά να σηκωθώ λίγο να συμμαζέψω. Μπορεί να βάλω και ένα πλυντήριο, θα δω. Μετά να συμμαζέψω λίγο το σπίτι και μετά να μαγειρέψω και γιουβαρλάκια. Απλά θα τα ζυμώσω γιατί σήμερα ξεκινάω, πρώτο Θεός, να είμαστε καλά, να πάμε. Σήμερα ξεκινάμε γυμναστήριο. Θα πάω εγώ και η κόρη μου μαζί για αρχή. Θα πάμε οι δυο μας. Σήμερα ξεκινάμε. Θα κάνουμε την εγγραφή και θα κάνουμε και γυμναστική. Αν μπορώ, θα σας ανοίξω. Δεν το γνωρίζω. Αν θα μπορώ να ανοίξω μέσα εκεί. Αλλά σήμερα ναι, ξεκινάω γυμναστήριο. Ναι, επιτέλους. Και εννοείται για μαζική διατροφή. Να προσέχω τουλάχιστον, ναι. Ξέρω τι θα κάνω. Δεν ξέρω αν θα πάω στο διατροφολόγο πάλι προς το παρόν. Αλλά θα ξεκινήσω σίγουρα γυμναστήριο και θα κάνω μία διατροφή. Έτσι κι αλλιώς δεν έχω σταματήσει να κάνω διατροφή με την έννοια να προσέχω γενικότερα το τι τρώω. Σας κλείνω, θα πάω να χαλαρώσω και θα τα πούμε μετά. Ένα σημάζεμα από την κουζίνα ίσως. Θα δω, θα δούμε. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Γυρίσαμε από το γυμναστήριο και ξεκίνησα να φτιάχνω γιουβαρλάκια. Πώς έπαθα και έβαλα αυγό εγώ στο κιμά μέσα, δεν ξέρω, το έκανα πολύ συναίσθητα. Δεν βάζω γιατί τα λευρώνω, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, έβαλα κρέμμυδι και καρότο, θα το βάλω εδώ, θα βάλω το ριζάκι αφού το πλύνω πρώτα, γλασέ βάζω εγώ. Και θα βάλουμε ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, κανονικά βάζω και άνηθο, αλλά τώρα δεν έχω, και μαϊντανό βάζω, αλλά τώρα δεν έχω και έτσι θα αρκεστώ σε αυτά. Θα βάλω μετά το νεράκι να βράσει και πάμε να σας δείξω στη συνέχεια. Έφτιαξα και το βραδινό μου, ομελέτα με μανιτάρια. Λοιπόν, φάγαμε και έβρασα και αυγουλάκια, να τα έχουμε για τα τοστάκια μας τώρα που δεν τρώμε γαλοπούλα. Εδώ είναι έτοιμη η ζύμια γιουβαρλάκια, αλευράκι, βράζει νερό, αφού βάλουν εκεί βοκνό θα βάλω και λάδι και αλάτι. Θα τα πλάσω, μόλις βράσω το νεράκι θα τα βάλω μέσα και θα ετοιμαστούν και θα γίνουν. Μετά θα βάλω και λεμονάκι και είμαστε ok. Ξεκινάω να πλάθω τα γιουβαρλάκια. Εγώ τα λευρώνω, το είχα δει σε μια συνταγή της Βέβας Αλεξιάδου και μου άρεσε αυτός ο τρόπος, έτσι ώστε γλιτώνεις και το αυγό, δεν αυγοκόβω αφού χρησιμοποιώ το αλεύρι και πίζει και γίνεται πολύ ωραίο και νόστιμο. Βάζω μόνο λεμονάκι και είναι τέλειο, να το δοκιμάσετε.
έτοιμα. Τώρα θα βράσει και το νεράκι και αφού κοχλάσει θα τα βάλω μέσα και κάνω περίπου μισάωρο, 40 λεπτό το πολύ, ίσα ίσα να γίνει το ριζάκι. Έτοιμα είναι, έβαλα και λεμονάκι και τα απολαμβάνουμε. Έχουν πήξει κιόλας γιατί έχω αλευρώσει τα γιουβαρλάκια. Έβαλα και το λεμονάκι του, δεν τα αποκόβω και είμαστε έτοιμοι να τα φάμε. Εγώ αυτό θα φάω, να το δοκιμάσω και από το μεσημέρι θα φάω κανονικά.